Βρισκόμαστε ανάμεσα στα Βάγια και στη Θήβα για να έρθουμε να δούμε το Καβίριο Θηβών ή αλλιώς Καβυρίο. Εδώ βλέπουμε από την είσοδο όλο τον αρχαιολογικό χώρο. Και θα κατεβούμε να τα δούμε ένα-ένα. Το Καβίριο βρίσκεται μεταξύ Θήβας και Βαγίων. Στο συγκεκριμένο ιερό λατρεύονταν δύο θεότητες, ένας γενιοφόρος θεός, ο Κάβυρος, στεφανωμένος με κισό, και ένα νεαρό παιδί. Η λατρεία των Κάβυρων είχε μυστηριακό χαρακτήρα και έμοιαζε, όπως φαίνεται, με τη λατρεία της Δήμητρας και της κόρης την Ελευσίνη. Το θέατρο κτίστηκε κατά την ελληνιστική περίοδο, 3ο με 1ο αιώνα π.Κ.χ. στον ίδιο άξονα με τον ναό από την ανατολική πλευρά. Δεν είχε σκηνή, διέθετε 10 κερκίδες στο κύλο και βωμό στο κέντρο της ορχήστρας. Εξυπηρετούσε στην παρακολούθηση των δρόμενων που σχετίζονταν με τη μοίηση των πιστών. Εδώ λογικά βρίσκεται ο ναός. Ο ναός αφιερωμένος στους θεούς Κάβυρους πρόκειται για ορθογώνιο οικοδόμημα, του οποίου τα παλαιότερα λείψα να τοποθετούνται στον 6ο αιώνα π.Κ.χ. Τα σημερινά σωζόμενα θεμέλια ανήκουν σε νεότερη φάση του τέλους του 4ου αιώνα. Μεταγενέστερες ανακαινήσεις που περιλαμβάνουν προσθήκες στα δυτικά του ναού έγιναν στον 2ο και 1ο αιώνα π.Κ.χ. Ο ναός διέθετε πρόναο και σικό, καθώς και υπαίθρια αυλή με δύο ορθογώνιους βόθρους για θυσίες. Δίκην φέρω δυνατόν.
Εδώ μάλλον είναι η στοά που αναφέρεται. Μακρόστενο οικοδόμημα μήκους 40 μέτρων στα νοτιοανατολικά του θεάτρου. Εξυπηρετούσε τις λατρευτικές ανάγκες του ιερού. Χτίστηκε περί τα μέσα του 1ου αιώνα π.Χ. χρονολογίας. Άρα μάλλον η στοά ξεκινάει από εδώ και πάω σε εκεί. Εδώ υπάρχει και κάτι λείψανο. Αποτυχοποίεια. Γενικά το σημείο είναι παρατημένο. Πολύ ωραίο σημείο, έτσι βγάζει ένα μυστήριο. Αξίζει επίσκεψη. Εδώ έχει και αρδρευτικά συστήματα. Πολύ ωραίο. Περίπου το 1800 νομίζω έγινε εδώ η ανασκαφή. Εδώ παλιότερα υπήρχε και ένα δρόσκι. Λογικά για τα εισιτήρια. Τώρα δεν υπάρχει. Αυτά από τις Θήβες και το Καβίριο Θηβών. Τα λέμε στα επόμενα.